Κυρίες και κύριοι, καταρχάς συγγνώμη για την καθυστέρηση. Έχει γίνει καθιστός πλέον η καθυστέρηση. Είχαμε όμως μια διαβούλευση νωρίτερα. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ που ανταποκριθήκατε στο κάλεσμά μας για να παρουσιάσουμε μια πρόταση του Δήμου Φλόρινας στο δύσκολο αυτό σημείο που περνάει η χώρα μας. Ο Δήμος Φλόρινας, συνεπής προς τις επιχειρήσεις, προς τους φορείς και τους πολίτες, αποφασίζει να μπει σε ένα ανταγωνιστικό πρόγραμμα που είναι σχέδιο βιώσιμης αστικής ανάπτυξης, αφορά τον αστικό ιστό της Φλόρινας, που δεν συμπεριλαμβάνεται σε άλλα προγράμματα. Το πρόγραμμα είναι ανταγωνιστικό, θα το διεκδικήσουμε, θα προσπαθήσουμε με ολοκληρωμένα σχέδια να έχουμε την καλύτερη πρόταση και μέσα από αυτή την πρόταση και τη συνεργασία όλων, που με το επιμελητήριο θα υπάρξει μια ιδιαίτερη συνεργασία, κ. Σαββαλίδη, γιατί αφορά μεγάλο κομμάτι την επιχειρηματικότητα. Θα προσπαθήσουμε να κάνουμε παρεμβάσεις που θα έχουν σχέση με την εκπαίδευση, την επιχειρηματικότητα, την καινοτομία, την τοπική οικονομία που είπαμε με τη συνεργασία με το επιμελητήριο, την κοινωνική ένταξη και την προστασία του περιβάλλοντος. Όλα αυτά, αν συνδυαστούν, τότε θα παρουσιάσουμε μια τελείως διαφορετική πόλη, αυτή που όλοι έχουμε σκεφτεί κατά καιρούς, αλλά δεν έχουμε καταφέρει, βάζοντας προγράμματα ο καθένας διαφορετικά, να φτιάξουμε ένα ολοκληρωμένο πρόγραμμα. Τώρα μιλάμε για ένα στρατηγικό σχεδιασμό λοιπόν βιώσιμης αστικής ανάπτυξης, που ευελπιστούμε ότι με την ολοκλήρωσή του μέσα στην επόμενη πενταετία θα αλλάξει όλη τη μορφή της πόλης της Φλόρινας. Παρεμβάσεις που σκεφτόμαστε να κάνουμε και που είναι λογικές είναι στο εμπορικό κέντρο που είναι γύρω από τη Δημοτική Αγορά και γύρω από το Ποτάμι. Παρεμβάσεις θα γίνουν και σε κτίρια και σε σχολεία και σε ιδιωτικές επιχειρήσεις και κτίρια σε όλη την πόλη. Ο κεντρικός ιστός όμως του προγράμματος θα είναι στην Παραποτάμια Οδό και στο κέντρο της πόλης, στο εμπορικό κέντρο. Είναι μαζί μας η Διεύθυνση Προγραμματισμού και οι ειδικοί σύμβουλοι, οι οποίοι θα μας αναπτύξουν το πρόγραμμα. Γνωρίζουμε και προτέρων και πρέπει να το ξέρετε κι εσείς ότι είναι ένα αρκετά δύσκολο και δύσκολο πρόγραμμα, όπως είναι και το ΕΣΠΑ, έτσι κι αλλιώς, αλλά πιστεύω ότι με μια καλή συνεργασία όλων μας, πιστεύω να είμαστε συνεπείς και να μπορέσουμε να διεκδικήσουμε το πρόγραμμα και να το ολοκληρώσουμε. Θα ήθελα να ξεκινήσει την παρουσίαση ο Μιχάλης ο Παγιανάκης. Να σας πω από τον προτέρων ότι θα κάνουμε την παρουσίαση του προγράμματος και τους βασικούς άξονες που θα κινηθούμε και θα ακολουθήσει μια συζήτηση για όποιες απορίες υπάρχουν ή όποιες παρεμβάσεις θέλετε να... Σας ευχαριστώ για την αναφορά. Καλησπέρα από μένα. Θα κάνω μια σύντομη και όσο είναι δυνατόν κατανοητή παρουσίαση, αν και είναι το αντικείμενο τέτοιο που δεν έχει με την ορολογία ιδιαίτερη εξοικείωση στο κοινό. Συζητούμε για το στρατηγικό σχέδιο βιώσιμης αστικής ανάπτυξης του Δήμου Φλόρινας. Και θα ξεκινήσω με μια γενικότερη αναφορά στο ευρύτερο ευρωπαϊκό πλαίσιο της κατευθύνσης, της χάρτας της ευρωπαϊκής, που δίνουν την κατεύθυνση και στοιχειοθετούν την όλη διαδικασία. Η Γερμανική Προεδρία το 2007 συμφωνήθηκε και υπογράφηκε κάποιο κείμενο γνωστό ως χάρτης της λειψίας από τους αρμόδιους υπουργούς των χωρών της Ευρωπαϊκής Ένωσης, το οποίο περιλαμβάνει το πλαίσιο κατευθυντήριων αρχών για τη βιώσιμη ανάπτυξη των πόλεων και αστικών περιοχών και ορίζει 7 επιμέρους δράσεις. Δράσεις για τη δημιουργία και εξασφάλιση δημόσιων χώρων υψηλής ποιότητας, δράσεις για τον εξυγχρονισμό δικτύων υποδομής και αύξηση της ενεργειακής απόδοσης, δράσεις για την καινοτομία και εκπαιδευτικές πολιτικές, για την εφαρμογή στρατηγικών και την αναβάθμιση του φυσικού περιβάλλοντος, για την ενίσχυση της τοπικής οικονομίας και της αγοράς εργασίας, δράσεις για δυναμικές πολιτικές εκπαίδευσης και κατάρτισης για παιδιά και νέους και δράσεις για την πρόθεση των αποδοτικών και προσεκτικών αστικών μεταφορών. Ακολούθησε η διακήρυξη του Τολέδου το 2010
σύμφωνα με στην οποία υιοθετήθηκε η ολοκληρωμένη προσέγγιση σε σχέση με πολιτικές που αφορούν την ανάπτυξη του αστικού χώρου και την πρόθεση των αρχών στρατηγικής για την Ευρώπη του 2020, υπήρξε συμφωνία για την πρόθεση μέτρων ολοκληρωμένης αστικής αναζωογόνησης και δηλώθηκε υποστήριξη για τη συνεχίση της διαδικασίας της δημιουργίας καινού πλαισίου αναφοράς από τον χάρτη της δημοσίας που προαναφέραμε. Για την τρέχουσα προγραμματική περίοδο, για το ΕΣΠΑ 2014-2020, σε σχέση με την αστική ανάπτυξη, οι προτάσεις από την Ευρωπαϊκή Επιτροπή για την πολιτική συνοχή στοχεύουν στην καλλιέργεια ολοκληρωμένων αστικών πολιτικών που ενισχύουν τη βιώσιμη αστική ανάπτυξη με σκοπό να αναβαθμιστεί ο ρόλος των πόλεων εντός του πλαισίου της πολιτικής συνοχής. Τι προτείνεται λοιπόν στο νέο κανονιστικό πλαίσιο για το ΕΣΠΑ? Το Ευρωπαϊκό Ταμείο Περιφερειακής Ανάπτυξης θα πρέπει να υποστηρίξει τη βιώσιμη αστική ανάπτυξη μέσω ολοκληρωμένων στρατηγικών που αντιμετωπίζουν τις οικονομικές, περιβαλλοντικές, κλιματικές και κοινωνικές αλλαγές των αστικών περιοχών. Το ιδιαίτερο σημείο είναι ότι τουλάχιστον 5% των πόρων του Ευρωπαϊκού Ταμείου Περιφερειακής Ανάπτυξης, που κατανέμεται σε κάθε κράτος μέλος, θα πρέπει να επενδυθεί σε ολοκληρωμένες δράσεις για τη βιώσιμη αστική ανάπτυξη, δηλαδή θα δίνεται προτεραιότητα στη χρηματοδότηση ολοκληρωμένων και διατομεακών δράσεων έναντι των αποσπασματικών παρεμβάσεων. Δηλαδή, είναι ένα εργαλείο που μπορεί να προωθηθούν έργα συνδυαστικά και όχι αυτόνομα αποσπασματικά. Η θεματική στόχη του επιχειρησιακού σχεδίου της Περιφέρειας Δυτικής Μακεδονίας, που είναι η επιλέξιμη θεματική στόχη, αφορούν τεχνολογίες πληροφορίας και επικοινωνιών, αφορούν στην αγωνιστικότητα των μικρομεσαίων επιχειρήσεων, στόχος που είναι υποχρεωτικά να συμπληρωθεί και στο δικό μας σχέδιο που καταθέσουμε, αφορούν στη μετάβαση προς μια οικονομία χαμηλών εκπομπών διοξειδίου του άνθρακα σε όλους τους τομείς, στην προστασία του περιβάλλοντος και από τη συμπληρωματική διαχείριση των χώρων, στις βιώσιμες μεταφορές για την άρση των προβλημάτων σε βασικές υποδομές δικτύων, στην πρόθεση της απασχόλησης και υποστήριξης της κινητικότητας του εργατικού δυναμικού, που επίσης είναι υποχρεωτικό να συμπεριληφθεί στο σχέδιό μας, και στην πρόθεση κοινωνικής ένταξης και καταπολέμησης της φτώχειας, που και πάλι είναι άλλος ένας από τους τρεις υποχρεωτικούς άξονες. Δίνεται έτσι δυνατότητα χρηματοδότησης στις τοπικές αρχές μέσα από μια ειδική διαδικασία αξιολόγησης. Είτε χρηματοδότηση στο πλαίσιο οριζόντιων παρεμβάσεων για συγκεκριμένους θεματικούς στόχους, αλλά και στο πλαίσιο τοπικών συγκεκριμένων ολοκληρωμένων παρεμβάσεων βιώσιμης αστικής ανάπτυξης. Η διαδικασία στην Δυτική Μακεδονία αφορά 5 δήμους που είναι δυνητικά δικαιούχοι, έχουν δικαίωμα συμμετοχής όλες οι πόλεις της Δυτικής Μακεδονίας άνω των 10.000 κατοίκων. Αυτό σημαίνει ότι είναι η Πτολεμαΐδα, είναι οι υπόλοιπες πρωτεύουσες νομός, ο Ζάνικα, το Διαφλόρι με Ρεβενά. Και η όλη διαδικασία για την αέγκριση του τελικού σχεδίου θα γίνει σε 2 στάδια. Το προκαταρκτικό, τα σχέδια που θα κατατεθούν μέχρι το τέλος του καλοκαιριού, και όσα από αυτά προκριθούν στην επόμενη φάση θα αξιολογηθούν εκ νέου, παρουσιάζοντας αναλυτικά τις προτάσεις τους και το πλήρες σχέδιό τους, ώστε τελικά όσα εγκριθούν να περάσουν στην τρίτη φάση της υλοποίησης. Γεγονός που καθιστά όλη τη διαδικασία ιδιαίτερη ανταγωνιστική. Τι είναι το όλο? Καλύτερα είναι στο τέλος για να μην χάσουμε τον ζωή. Τι είναι τα ολοκληρωμένα σχέδια αστικής ανάπτυξης? Είναι σχέδια που θα πρέπει να περιλαμβάνουν μια ομάδα αλληλοσχετιζόμενων δράσεων που θα εφαρμοστούν σε μια επιλέξιμη περιοχή επέμβασης με σκοπό την αηφόρο ανάπτυξη του φυσικού και δομημένου περιβάλλοντος και την κοινωνική και οικονομική ευημερία. Θα εστιάζουν στην ενεργειακή αποδοτικότητα, στην βελτίωση της ατμόσφαιρας, στην βελτίωση της λειτουργικότητας της πόλης, καθώς και της ποιότητας ζωής αυτήν. Θα στοχεύουν στην αναζωογόνηση των ιδιαίτερα υποβαθμισμένων γειτονιών, στην πρόνοια για την κοινωνική συνοχή και την αποφυγή του φαινομένου του κοινωνικού αποκλεισμού σε θύλακες του αστικού κέντρου. Και θα προβάλλουν ιδιαίτερα την ταυτότητα της αστικής περιοχής. Περιοχές επέμβασης επιλέξιμες για την εκπόνηση σχεδίων είναι κυρίως συγκεκριμένες περιοχές αστικών κέντρων, που περιλαμβάνουν κάποια από τα ακόλουθα χαρακτηριστικά. Περιοχές κοινωνικού αποκλεισμού και φτώχειας, περιοχές απότομης αλλαγής χρήσεως γης και δημιουργίας νέου αστικού χώρου, περιοχές αυθαίρετης δρόμησης, περιοχές αστικής και εμπορικής απαξίωσης και που μας ενδιαφέρει ιδιαίτερα ιστορικά κέντρα πόλεων. Η στόχευση των ολοκληρωμένων παρεμβάσεων. Ο γενικός στόχος είναι η ανασυγκρότηση και βιώσιμη
οικονομική και κοινωνική ανάπτυξη των πόλεων. Μεταξύ άλλων, μπορούν να περιλαμβάνουν βασικές προτεραιότητες για τη βιώσιμη αστική ανάπτυξη με τη δημιουργία και εξασφάλιση υψηλής ποιότητας δημόσιων κοινωνικών χώρων, τον εξυγχρονισμό των δικτύων υποδομής, τη βελτίωση της ενεργειακής αποδοτικότητας, την πρόθεση της καινοτομίας για την ανάπτυξη επιχειρηματικότητας, τη βιώσιμη ανάπτυξη του φυσικού και του δομημένου περιβάλλοντος, την ενίσχυση της τοπικής οικονομίας και της τοπικής αγοράς εργασίας, ταυτόχρονα με την βελτίωση της ελκυστικότητας για την ανάπτυξη των επιχειρηματικών δραστηριοτήτων, την πρόθεση δυναμικών πολιτικών επιμόρφωσης και κατάρτισης, ιδιαίτερα για παιδιά νέους, καθώς και την πρόθεση για ανάπτυξη κοινωνικών υποδομών, την πρόθεση των αποδοτικών και προσιτών συστημάτων αστικής μεταφοράς, όπως επίσης και την εξασφάλιση της κοινωνικής συνοχής. Η διαδικασία την οποία διανύουμε έχει ξεκινήσει το προηγούμενο διάστημα, σχεδόν πριν 2 μήνες. Έγιναν εσωτερικές διαβουλεύσεις σε επιχειρησιακό επίπεδο μεταξύ των υπηρεσιών αλλά και της Δημοτικής Αρχής. Συγκροτήθηκε πρόσφατα ομάδα κατάρτισης του προσχεδίου από την πλευρά Δήμου Φλόρινας. Γίναν τα πρώτα κείμενα τα ενημερωτικά για την προετοιμασία της σημερινής διαβούλευσης, που είναι η πρώτη ανοιχτή εκδήλωση του προγράμματος, η οποία διαβούλευση ξεκινά σήμερα με χρονικό ορίζοντα μέχρι τις 8 Αυγούστου, που αναμένει ο Δήμος Φλόρινας την κατάθεση προτάσεων από φορείς, συλλόγους αλλά και οποιοδήποτε πολίτη της πόλης. Και παράλληλα την ίδια περίοδο θα προχωρήσει σε ειδικές συναντήσεις με φορείς για τις ειδικευμένα ζητήματα ή και στην αναζήτηση ειδικών συνεργασιών. Αμέσως μετά από αυτό θα πρέπει να οριστικοποιηθεί το προσχέδιο του ειδικού σχεδίου στρατηγικής βιώσιμης αστικής ανάπτυξης για το Δήμο Φλόρινας και κατόπιν της έγκρισης του Δημοτικού Συμβουλίου Φλόρινας μέσα στον Αύγουστο να υποβληθεί μέχρι 30 Αυγούστου στην διαχειριστική αρχή της Περιφέρειας Δυτικής Μακεδονίας, η οποία θα κάνει και την αξιολόγηση μέσα στο φθινόπωρο. Από τις συζητήσεις και τον εσωτερικό διάλογο, αλλά και λαμβάνοντας υπόψη τα προηγούμενα στοιχεία που σας ανέφερα για την επιλεξιμότητα της περιοχής και την οριμότητα που υπάρχει στις συγκεκριμένες δράσεις, η κεντρική ιδέα που έχει προς το παρόν προκύψει για τη Φλόρινα είναι να συμπεριληφθεί στο σχέδιο η ευρύτερη περιοχή, να συμπεριληφθεί μια ευρύτερη περιοχή που να στοχεύει στην βελτίωση της εικόνας της πόλης και των κατοίκων της, με έμφαση σε δράσεις πολιτισμού, κοινωνικής συνοχής, επιχειρηματικότητας, εμπορίου, αλλά και αστικών δράσεων, κατασκευαστικών έργων δηλαδή, που αφορούν αναπλάσεις, οδοποιίες κτλ. Τα χρησιμότερα σημεία που θα πρέπει να εστιάσουμε είναι ο ολοκληρωμένος χαρακτήρας των δράσεων, η οριμότητα για την υλοποίησή τους, σε συνδυασμό με τη φέρουσα δυνατότητα κάθε εμπλεκόμενου. Ο στόχος μας είναι να πραγματοποιηθούν παρεμβάσεις με κινητοποίηση όλων των ενεργών αναπτυξιακών και κοινωνικών δυνάμεων της πόλης, με τον συντονισμό του Δήμου στην κατεύθυνση της αστικής αναζωογόνησης, της συνδεδεμένης με αυτήν επιχειρηματικότητας, της ποιότητας ζωής και με αιχμή το τεράστιο πολιτιστικό απόρριμα που θα αποτελέσει μια ευρεία αναπτυξιακή πύλη για δημότες, επισκέπτες, φοιτητές, σπουδαστές και εργαζομένους. Μια πρώτη αρχική προσέγγιση όσον αφορά στην συγκεκριμένη προτινόμενη περιοχή για την ολοκληρωμένη αστική επέμβαση και μια ενδεικτική, μη περιοριστική αρχική αναφορά σε παραβάσεις είναι αυτό που θα ακολουθήσει. Η επιλεχθήσα περιοχή παρέμβασης, όπου επικεντρώνεται το σχέδιο της βιώσιμης αστικής ανάπτυξης, περικλείει το ευρύτερο ιστορικό και εμπορικό κέντρο της πόλης, με έντονες αναφορές στο ποταμό Σακουλέβα και την κλειστή δημοτική αγορά, που καλύπτει έτσι το μεγαλύτερο τμήμα του επιχειρηματικού και πολιτιστικού ενδιαφέροντος ιστού, όπως και των δομών εξυπηρέτησης ποιότητας ζωής των κατοίκων της περιοχής Φλόρινας. Η προτινόμενη αρχικά περιοχή παρέμβασης φαίνεται με κίτρινο στην αεροφωτογραφία που προβάλλεται αυτή τη στιγμή. Είναι η ευρύτερη ζώνη γύρω από την κεντρική πλατεία και τη δημοτική αγορά. Ξεκινά ουσιαστικά αυτό που βλέπετε, γιατί ταυτίζεται με την αντίστοιχη πολεοδομική ενότητα που προβλέπει το Γενικό Πολεοδομικό Σχέδιο, γεγονός που δεν είναι πολύ περιοριστικό, μπορεί να αυξηθεί ή να μειωθεί αναλόγως η περιοχή με αυτά που θα προκύψουν από τη διαβούλευση και με την εξεργασία του σχεδίου. Σε πρώτη φάση ορίζεται πορείως από την οδό Λιάδος, νοτίως από τους κόμβους του ποταμού Σακουλέβα, η βασική μας περιοχή, τα δικαστήρια δυτικά και την είσοδο της πόλης των Κύκλων στα ανατολικά. Ωστόσο, θέλουμε να μπορέσω να το προχωρήσω. Γράφουν οι κάμερες, σε παρακαλώ. Τι κάνετε.
Κατόπιν. Με καφέ χρώμα είναι η δεύτερη γειτονιά που μπορεί και αυτή να συμπεριληφθεί στο σχέδιό μας, ιδίως για να κατασκευαστούν συγκεκριμένα έργα για σύνδεση του ιστορικού κέντρου της πόλης με τον αντίστοιχο ιστορικό τόπο στην περιοχή της Γεωργικής Σχολής, όπου βρίσκονται και διάφορες δραστηριότητες που έχει ήδη κατασκευάσει ή κατασκευάζει ο Δήμος, αλλά και επειδή είναι μια από τις πλέον υποβαθμισμένες και λιγότερο αναπτυγμένες γειτονιές της πόλης. Οι ενδεικτικές παρεμβάσεις που μπορούμε να αναφέρουμε σε αυτή τη φάση και αναζητούμε την συμπλήρωσή τους και ολοκλήρωσή τους με τις προτάσεις που θα συγκεντρωθούν, αφορούν σε παρεμβάσεις εντός του σχεδίου πόλεως παρά τον ποταμό Σαπιλέβα, σε ενεργειακές αναβαθμίσεις υποδομών του δημοσίου τομέα, σε παρεμβάσεις ειδικού τύπου σε κτίρια και χώρους πολιτιστικού ενδιαφέροντος, με έμφαση στα 3 τόπα μνημεία που βρίσκονται στον ιστορικό τόπο, στην αισθητική αποκατάσταση όψεων ιδιωτικών κτίριων στην περιοχή απέρβασης, στην βελτίωση υποδομών εξυπηρέτησης της δημοτικής αγοράς, στην δημιουργία πληροφοριακού συστήματος ηλεκτρονική πύλη πολιτισμού ανάπτυξης που θα μπορούν να υποστηρίξει διάφορες λειτουργίες και ενεργητικό χαρακτήρα, αλλά και ιδιαίτερα φεστικό. Γίνεται συζήτηση για τη θεσμοθέτηση ενός θεματικού πολιτιστικού φεστιβάλ Biennale, ίσως με την συμμετοχή του Πανεπιστημίου της Πολύγραφης Καλών Τεχνών ή και κάποιου θεματικού φεστιβάλ ίνδια και γαστρονομίας. Προτείνεται να υπάρξουν δράσεις εξειδικευμένης κατάρτισης απασχολούμενων και επαγγελματιών, όπως επίσης δράσεις για την πρόθεση της κοινωνικής ένταξης και καταπολέμηση της φτώχειας και κάθε διάκρισης στην περιοχή. Κλείνω ξαναδείχνοντας το χάρτη ως αφορμή για έναν διάλογο που μπορεί να ξεκινήσει στην πρώτη φάση και να σας ευχαριστήσω για την υπομονή σας. Κύριε Δήμαρχε, εγώ έχω ολοκληρώσει. Ευχαριστούμε πολύ τον κ. Βαγγενάκη. Όπως είπαμε και στην αρχή και όπως περιστατωμένα είπε ο προϊστάμενος του προγραμματισμού, παρεμβάσεις στοχευμένα θα γίνουν στις περιοχές που αναφέρθηκαν. Αν έχετε κάποιες ερωτήσεις ή κάποια συμπληρωματικά στοιχεία που θέλετε να πάρουμε, μπορούμε να ξεκινήσουμε και προτάσεις ο καθένας χώρια. Ξεκινήστε εσείς. Πιο κάτω το μικρόφωνο. Σε ευθεία να Κυρία Πρόεδρος του Δημοτικού Συμβουλίου, κύριοι Αντιδήμαρχοι, κύριε Πρόεδρε του Επιμελητηρίου Φλόρινας, αξιότιμοι κύριοι συγκητές, αξιότιμοι κύριοι και κυρίες εκπρόσωποι των φορέων του Δήμου μας, που συμμετέχετε στη σημερινή διαβούλευση. Ως εκπρόσωπος του Σεβασμιωτάτου Μητροπολίτου μας, κ. Θεοκλήτου, που λόγω ανηλυμένων άλλων υποχρεώσεων του δεν βρίσκεται ανάμεσά μας, μεταφέρω τις ευχές του και τις ευλογίες του για την επιτυχή έκβαση της σημερινής διαβούλευσης για τη σύνταξη του προσχεδίου για το επιχειρησιακό στρατηγικό σχέδιο βιώσιμης αστικής ανάπτυξης. Η σημερινή διαβούλευση για το ΕΣΒΑ είναι σημαντική για την πόλη μας και τον Δήμο μας γενικότερα και αξίζουν συγχαρητήρια στον κύριο Δήμαρχο που κάλεσε τους φορείς και στους συνεργάτες του, που κάλεσε τους φορείς που δραστηριοποιούνται στο Δήμο μας να καταθέσουν τις προτάσεις τους στο σοβαρό αυτό θέμα της στρατηγικής και βιώσιμης αστικής ανάπτυξης του Δήμου μας. Γιατί κατά την ταπεινή μου άποψη, το ΕΣΒΑ πρέπει να διαμορφωθεί με τη μεγίστη κοινωνική συνένεση των φορέων. Κύριε Αντιδήμαρχε και αξιότιμοι εκπρόσωποι των φορέων, επιτρέψατε μου να κάνω μερικές σκέψεις για το επιχειρησιακό στρατηγικό σχέδιο βιώσιμης αστικής ανάπτυξης. Αυτό πρέπει να έχει επίκεντρο τον άνθρωπο, τον πολίτη αυτού του Δήμου, ώστε να τον βοηθήσει στην καλή τέρευση του βιωτικού του επίπεδου, προτείνοντας συγκεκριμένα προγράμματα και μέτρα με στόχο δημιουργίας συνθηκών προόδου και ανάπτυξης. Όπως γνωρίζετε όλοι σας καλύτερα από μένα, ανάπτυξη δεν είναι μια μαγική λέξη που προφέροντάς την
λύνονται αυτομάτως τα προβλήματα της χώρας ή της περιοχής. Για να επιτευχθεί ανάπτυξη σε οποιοδήποτε επίπεδο, είτε οικονομικό, είτε επιχειρησιακό, είτε περιβαλλοντολογικό, επιβάλλεται το στρατηγικό σχέδιο ανάπτυξης να είναι μακροχρόνιο όπως βλέπω και είναι, και όχι βραχυπρόθεσμο 3 μηνών ή 6 μήνων ενός έτους. Χρειάζεται προορατικότητα για να χρησιμοποιήσω μια εκκλησιαστική ορολογία και να εστιάζεται, όπως προείπα, στον άνθρωπο, στον πολίτη. Σχετικά, εκπροσωπώντας τη Μητρόπολη Φλόρινας, θέλω να προτείνω, αφού ευρίσκεται μέσα στον αναπτυξιακό χώρο της ανάπλασης του ποταμού Σακουλέβα, να δημιουργηθεί ένα βυζαντινό μουσείο με την ανάπλαση του κτηρίου που έχει στην κυριότητά της ο Δήμος Φλόρινας, που είναι της οικογένειας Παναγιώτου και αρχίζει να καταραίει. Με την ανάπλαση αυτού του κτηρίου θα ομορφύνει ακόμη περισσότερο η περιοχή του Σακουλέβα που είναι στον Άγιο Παντελεήμονα, και συγχρόνως με τον γενικότερο τουρισμό θα έχουμε και αυτό το θρησκευτικό τουρισμό που θα μπορέσουν αυτοί που έρχονται στην πόλη μας να δούνε και τα θρησκευτικά κοιμήλια που υπάρχουν στη Μητρόπολη μας. Θα κλείσω μπαίνοντας και στα δικά μου χωράφια ως Προέδρου του Συλλόγου Πολυτέχνων της Φλόρινας, επισημαίνω κατά τη σύνταξη του ΕΣΒΑ πρέπει να ληφθούν με τη δέουσα προσοχή τα δημογραφικά χαρακτηριστικά, και όπως αναφέρθηκαν είναι μέσα στους στόχους αυτούς του Δήμου, που δεν είναι ευχάριστα, κάνοντας μία σε 2 μόνο στοιχεία, τη δημογραφική καθίζηση με τη συνεχιζόμενη μείωση των γεννήσεων, και δεύτερον την απασχόληση και την ανεργία που κυμαίνεται σε μεγάλα ποσοστά. Εάν μπορέσουμε να αντιμετωπίσουμε αυτά τα 2 και μόνο στοιχεία, θα μπορέσουμε να προσφέρουμε στον άνθρωπο, στον συμπολίτη μας, στον συνδημότη μας πάρα πολλά, και θα καταπολεμήσουμε έτσι και τη φτώχεια που είναι και ο στόχος αυτός της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Με την ελπίδα και τη δική μου ευχή, αφού είμαι 2 σε 1, να καταρτιστεί ένα αξιόλογο ΕΣΒΑ, ανταγωνίσιμο προς τους άλλους Δήμους, για την πρόοδο και το καλό των συμπολιτών μου και αυτού του τόπου. Ευχαριστώ. Ευχαριστούμε πολύ για το σημαντικό. Σίγουρα επαναλαμβάνουμε μέσα και το Μητροπολιτικό Ναό και τη Μητρόπολη μόλις μεταφερθεί. Είναι πλέον μνημείο επισκέψιμο. Και για τους πολυτέχνους, οπωσδήποτε, ξέρετε τι τραβάμε τώρα με τα κοινωνικά παντοπολία, και αυτά θα δημιουργηθούν και κοινωνικά παντοπολία, αλλά και ένας χώρος στον οποίο θα μπορούν να πηγαίνουν οι ευπαθείς ομάδες για να εξυπηρετούνται, για να σταματήσει αυτό που συμβαίνει τώρα με την Ένωση και το μοίρασμα των τροφίμων, έτσι πως γίνεται. Ο κύριος Πρόεδρος του Επιμελητηρίου, παρακαλώ. Και να σας ευχαριστήσουμε πάρα πολύ για τη φιλοξενία, κύριε Σαπαλίδη. Είναι σημασιολογικό ότι είμαστε στο Επιμελητήριο, γιατί αφορά πρώτα απ' όλα και τη χρηματικότητα. Καλησπέρα σας. Θέλω να σας ευχαριστήσω και για την επιλογή του χώρου του Επιμελητηρίου, αλλά και για την παρουσία σας σήμερα εδώ. Εγώ θα κάνω έτσι μια μικρή αναφορά, γιατί οδηθόμαστε με τους εξωτερικούς συμβούλους και ευχαριστούμε που θα παίξει και ρόλο το Επιμελητήριο στο επιχειρησιακό αυτό, να καταθέσουμε τις προτάσεις μας, οι οποίες είναι πολύ σημαντικές για την περιοχή μας. Η προσπάθεια που καταβάλει το Επιμελητήριο Φλόρινας να αναδείξει την περιοχή ως πύλη των Δυτικών Βαλκανίων και ως μια περιοχή που πραγματικά έχει όλα τα εχέγγυα και τις προϋποθέσεις να πρωταγωνιστήσει, αν θέλετε, όχι μόνο σε επίπεδο της χώρας μας, αλλά και σε ευρωπαϊκό, είναι εφικτό. Τα χρηματοδοτικά εργαλεία πρέπει να πιάσουν τόπο, γιατί χωρίς τα χρηματοδοτικά εργαλεία ούτε ποιότητα ζωής στον πολίτη πάντα μπορούμε να δώσουμε, ούτε με την καθημερινότητά του να ασχοληθούμε. Μετά από την περιπέτεια που έχει μπει η περιοχή, το χτύπημα του πλούτου της περιοχής, αν θέλει, των βιομηχανιών, και επιγραμματικά μια που μιλάμε,
από 20 και πλέον επιχειρήσεις και με προχθές τον Υπουργό Ανάπτυξης και έχουμε και νέα τα οποία θα αποτελέσουν συνέντευξη τύπου που θα δώσουμε τη Δευτέρα για τα κόκκινα δάνεια και για άλλες παρεμβάσεις οι οποίες θα ασχοληθεί το Υπουργείο, πιστεύουμε έτσι δεσμευτική. Πρέπει η περιοχή να μπει μπροστά ξανά, πρέπει να φέρει πλούτο στην περιοχή με την επιχειρηματικότητα. Με χαρά είδα ότι θα υπάρχει προβλεπόμενη επιμόρφωση των επαγγελματιών ώστε να μπορέσουν εξάλλου το δημιουργείο μας μέσα στην τελευταία τετραετία 1.200 άτομα έχει επιμορφώσει. Δίνουμε βαρύτητα και εμείς για να μπορέσουν πραγματικά σε ένα δύσκολο ανταγωνιστικό περιβάλλον να σταθούν επιχειρήσεις και επιχειρηματίες. Χρειαζόμαστε οπότε τη γνώση, χρειαζόμαστε τα χρηματοδοτικά εργαλεία, χρειαζόμαστε τα σημεία αναφοράς και τις παρεμβάσεις οι οποίες έχουν γίνει αρκετές, αλλά χρειάζονται και άλλες παρεμβάσεις όπως πολύ σωστά είπατε για την περιοχή του Πάνω Πόλη, όπου είναι και η φυσική περιοχή δικιά μου. Έχουμε μια πολύ όμορφη πόλη που αξίζει να την αναδείξουμε, αξίζει να βγούμε μπροστά και να της δώσουμε τη θέση που της αξίζει. Με food festival, με διάφορες εκδηλώσεις οι οποίες θα δώσουν και τον γαστρονομικό προορισμό και τον θρησκευτικό προορισμό και τον εναλλακτικό τουρισμό σε μια ιδιαίτερη περιοχή με εθνικούς λοιμούς, εξηλίμνες, τα ξέρουμε όλοι αυτά. Τα σημεία που πρέπει όμως να τα δείξουμε, πρέπει να τα στείλουμε παντού μέσω διαφήμισης, μέσω υποδομών, τα οποία μας δίνουν τα εργαλεία. Πιστεύω ότι με μια καλή προσπάθεια και συγκροτημένη, γιατί το θέμα είναι να είναι επιλέξιμη η πρόταση, να ασχοληθούν οι φορείς οι οποίοι θα τη στηρίξουν, να πιστεί, όπως είχα την ευκαιρία να πω στον Υπουργό και στον Γενικό Γραμματέα, τα ιδιαίτερα συγκριτικά πλεονεκτήματα από αυτές τις περιοχές, αλλά και τις δομικές αδυναμίες που έχει. Έτσι, με ένα πλαίσιο διεκδίκησης, μια πρόταση ολοκληρωμένη, πραγματικά να δώσουμε αυτό το πολύτιμο εργαλείο στην περιοχή, το οποίο θα είναι καθοριστικό για την εξέλιξή της. Θέλω να ξέρετε ότι το Μελκείο θα σταθεί αργός, θα βοηθήσει στην προσπάθεια αυτή, η οποία είναι κοινή προσπάθεια όλων μας για το μέλλον και την πορεία αυτού του τόπου. Σας ευχαριστώ για άλλη μια φορά και εύχομαι να γίνει επιλέξιμη η πρόταση αυτή, ώστε πραγματικά να στηρίξει την περιοχή μας. Ευχαριστώ πολύ. Υπάρχει δυνατότητα για μένα να ο πρόεδρος του Εμπορικού Συλλόγου θα θέλετε κάτι να πείτε. Εντάξει. Κάποιος άλλος, εγώ για να κρατήσω μια ισορροπία. Κάποιος άλλος που θα ήθελε να πει, παρακαλώ πρόεδρε. Καλησπέρα σε όλους. Ευχαριστώ που μας δίνετε την ευκαιρία να πούμε και δύο λόγια. Όλα καλά είναι αυτά. Εγώ θα επισημάνω μερικά πράγματα. Στην Φλόρινα πάσχουμε από ενότητα, θέλουμε όλες τις συνεργασίες, γιατί η Φλόρινα έχει γίνει ουραγός και έχει πάει να σβήσει, ας πούμε. Εγώ θα έλεγα η τηλεθέρμανση σε ποιο στάδιο βρίσκεται. Να είναι ένα αναπτυξιακό έργο, να είναι ένα έργο περιβάλλοντος, να είναι ένα έργο το οποίο μπορεί, ας πούμε, να βοηθήσει και στην εργασία και σε όλους, ας πούμε, στο πρώτο περιβάλλον. Ξέρετε ότι πληγόμαστε στην εθελομήλη το χειμώνα. Τι να πω. Βλέπω ότι ο ζωολογικός κούφος εκεί πως προχωράει. Αυτό είναι ευχάριστο. Θέλουμε κάποια άλλα έργα και δεν ξέρω ειλικρινά αν θα υπάρχει, θα συνεχίσει να υπάρχει η Ευρωπαϊκή Ένωση. Με αυτά που συμβαίνουν γύρω μας, με τις γατιστές, με όλους τους διαβόλους και τους. Λοιπόν, εύχομαι να υπάρχει και εύχομαι καλή δύναμη και ενότητα. Ευχαριστώ πολύ. Ευχαριστούμε πολύ κύριε Πρόεδρε. Ο εκπρόσωπος του Αριστοτέλη. Έλα, να παίρνεις εδώ. Δεν είναι δύσκολο. Ο κύριος Καράνης. Πραγματικά θα σας σταθούμε και γρατός. Ευχαριστούμε πολύ τον Πρόεδρο. Καλησπέρα σε όλους. Άνοιξε προς τα πάνω. Μην το κλείνετε. Λοιπόν, ένα θεματάκι καλό είναι πρόγραμμα αποκατάστασης και καλλιτεχνικής χρήσης διατηρητών στην περιοχή του ποταμού. Τι είναι αυτό. Επιλογή διαθέσεων κτηρίων κατάλληλων για τη δράση, σύναψη μακροχρόνιων και αστήλων συμβολέων σειράς διατηρητών κτισμάτων στην παραπάνω περιοχή, αποκατάσταση και ύπης παραβάση στα κτίρια για να καταστούν κατάλληλα για τη δεδομένη χρήση. Διαμόρφωση εκκλησιακών χώρων και εργαστηρίων, εγκατάσταση συγκεκριμένων εργαστηρίων της σχολής εφαρμοσμένων τεχνών ανάλογα με τις ανάγκες, συνδυασμένη λειτουργία των εκκλησιακών χώρων για τις ανάγκες επαγγελματιών καλλιτεχνών αλλά και των φοιτητών. Τώρα,
Κατ' ουσίαν μιλάμε για το χώρο γύρω από το ποτάμι. Υπάρχουν κάποια κτίρια που πιθανόν οι ιδιοκτήτες να είναι έτοιμοι να τα διαθέσουν. Ένα πρόγραμμα το οποίο θα συμμετέχει ο Δήμος σε κάποιο ποσοστό, πρέπει να το ελέγξει αυτό ο ερευνητής. Θα του δώσει χρήση στο κτίριο μετά από κάποια αποκατάσταση με ένα ενίκιο για κάποια χρόνια. Εγώ έχω υπόψη μου κάποια κτίρια τα οποία μπορώ να τα φέρω. Ωραία. Θα μπορεί η πόλη να αποκτήσει ένα μεγάλο εκκλησιακό χώρο με διάφορες καλλιτεχνικές δράσεις για όλο τον χρόνο και συνδυασμός η αποκατάσταση της λειτουργίας της Σχολής Καλών Τεχνών που έχει πρόβλημα με τα εργαστήρια. Δεν υπάρχει περίπτωση η Σχολή Καλών Τεχνών να λύσει πιο όμορφα το πρόβλημά της από το να ενταχθεί πρώτα μέσα στην πόλη, όπως γίνεται σήμερα με τις διπλωματικές εργασίες, και εφόσον το κάνει αυτό η Σχολή Καλών Τεχνών, θα ενταχθεί μέσα και στον εμπορικό ιστό, γιατί αυτός ο χώρος που θα δημιουργηθεί, ο πολυχώρος, ας πούμε, σε όλη την έκταση του ποταμού, θα μπορεί να λειτουργεί για όλους τους καλλιτέχνες. Θα μπορούν να γίνουν αρχιτεκτονικοί διαγωνισμοί, καλλιτεχνικοί διαγωνισμοί και διάφορες παρεμβολικές δράσεις. Αυτή είναι η μία προτασούλα, απλή και εύκολη. Ακόμα πιο απλή και εύκολη πρόταση, σας έχουμε φέρει στον Δήμο 3-4 φορές, μάλιστα μία φορά το τρέξαμε το πρόγραμμα της Παγκόσμιας ημέρας χιονιού. Αυτό είναι για τον ΣΟΤ. Μπορεί ο Δήμος να αναλάβει σε συνεργασία και με τους οργανωτικούς συλλόγους και με το Χιονοδρομικό Κέντρο και με την Παγκόσμια Ομοσπονδία τη διενέργεια της Παγκόσμιας ημέρας χιονιού. Είναι η μεγαλύτερη γιορτή στην Ευρώπη για το χιόνι. Η Φλόρινα είναι η πόλη του χιονιού. Όταν κάνετε. Όχι, όταν κάνετε προχθές διεθνές σαν πρόεδρο του ΣΟΚ, δεν πήγες στο μόνο στο τηλέφωνο. Εγώ δεν πήγα. Ναι, δεν πήγες. Είσαι Ρουφιάνος. Όχι, ο Γκόμψης από το παιδί, ο παπάς του. Όχι, ο παπάς του από το 40 με τη Τσάμι. Ο Γεράκης ο Πάμψος και η Χριστίνη Πάμψος και τα παιδιά μου και εσύ Ρουφιάνη δεν πήρες τηλέφωνο ότι θα κάνουμε. Σε παρακαλώ, Γιάννη. Ναι, ο Σάββας δεν είπε έξω, φύγε, μην μιλάς τίποτα. Είσαι μηδέν. Λοιπόν, μπορείτε να κάνετε γράψτε μια παγκόσμια μέρα χιονιού. Θα σου πω έτσι να κάνετε. Όχι, μιλάει, όχι. Σαν συνδυασμός. Αυτές είναι οι παρακαλώ. Και να υπάρχει μια διάρκεια. Αλλά υπάρχει ένα δεύτερο φιάρο τη Παγκόσμια Ομοσπονδία. Εδώ με προσθέτει, είστε λάθος. Βαλκανίων. Το οποίο μπορεί να γίνεται 2-3-4 φορές το χρόνο, πλαισιωμένο πάνω από τη Διεθνή Ομοσπονδία. Ποιος είναι ο σκοπός? Λοιπόν, να σε διακόψω λίγο. Αφορά. Άρη, αυτός θέλει λεφτά. Μέσα στον αστυνομικό θα γίνει. Ό,τι λες, αυτό πρέπει να γίνει μέσα στην Φλόρα. Λοιπόν, αυτό μπορεί να γίνει μέσα στο αστυνομικό, υπό την έννοια ότι να γίνονται κάποιες επισκέψεις και κάποια σεμινάρια μέσα στην πόλη. Και στη δεύτερη φάση να γίνει επίσκεψη στο κοινοδρομικό. Αλλά η βάση της γιορτής να γίνει μέσα στην πόλη, να διανεμηθούν κάποια δωράκια στα παιδιά, να γίνουν κάποια σεμινάρια, επισκέψεις χώρους για φωτογραφία κτλ. Soft ενέργειες εκδηλώσεις δηλαδή. Ναι, το πρόγραμμα από το World Day το έχετε ακριβώς στο Δήμο όπως είναι. Αλλά να διοργανωθεί μέσα σε αυτό το Δήμο. Και τρίτο θέμα πολύ βασικό, η διαμόρφωση υπάρχει. Το εμπορικό κέντρο της πόλης, κατά παρέκκληση κάθε χρηστής διαδικασίας. Τι πρόσφερε εσύ? Ορίστε. Τι πρόσφερε εσύ? Τίποτα. Να τελειώσουν λίγο και ο Σκάραντα να Όχι, ακούσουμε. Γιάννη, θα σου δώσω το λόγο. Πρόσφερε η Καράντσα οικογένεια. Γιάννη, θα μιλήσει μετά. Θα μιλήσει. Μετά από σένα. Περίμενα να τελειώσει. Υπάρχει μια τακτική όπου βλέπουμε ότι γύρω στα 200 μέτρα πρέπει να υπάρχει σε κάθε εμπορικό κέντρο κάποιο πάρκινγκ. Αυτή τη στιγμή τα πάρκινγκ που έχουμε για όλο το εμπορικό κέντρο της πόλης είναι πάρα πολύ μακριά. Με μια μικρή έρευνα που έγινε, υπάρχει μια περιοχή προς το δάσος, προς το Γιάζι, υπάρχει η περιοχή του Τσεκούρ Μαχαλά που λέμε σήμερα ο ανισοπόδος κόσμος, κόμπος, και υπάρχει και η περιοχή γύρω από την περιφέρεια. Μπορούν να ενοικιαστούν κάποια οικόπεδα και να δημιουργηθούν πάρκινγκ μακροχρόνια σύμβαση. Μπορούν να γίνουν κάποια πάρκινγκ ώστε να μην υπάρχει τόσο μεγάλη φόρτιση στις οδούς Φουλεδάκι, Ιωνικίου και Πρεσπό, να μπουν κάρτες και να μπορεί να λειτουργήσει πιο καλά η αγορά. Γιατί εκεί πέρα πιάνονται όλες τις θέσεις από τους κατοίκους και δεν μπορεί να ψωνίσει ο άλλος. Τώρα, είναι ένα άλλο σχεδιάκι που έχει σχέση πάνω με το. Αλλά νομίζω ότι είναι έξω από τον μισθό. Είναι γενικά η περιοχή γύρω από τον Άγιο Νυφρόλαο.
από το χώρο που έχουμε εκεί πέρα, το νέο ζωολογικό κήπο, όπου μπορούμε να κάνουμε διάφορα πραγματάκια. Δεν ξέρω αν είναι τα αστυνομία, νομίζω δεν είναι τα αστυνομία. Είναι στο όριο. Δηλαδή η περιοχή της πισίνας είναι εκτός. Θα σας τα στείλουμε αυτά. Ευχαριστώ πολύ. Ευχαριστώ πολύ και εγώ. Με αφορμή τον κύριο Καράτζο που έχει αρκετά στοιχεία να προσφέρει, θα ήταν ιδιαίτερο χρήσιμο όσοι θέλουν να συμμετέχουν και να αποστείλουν τις απόψεις τους, τις προτάσεις, τις ιδέες τους. Αν ήταν εφικτό να γίνει και ηλεκτρονικά, γιατί θα είναι πολύ πιο εύκολη η επεξεργασία τους. Και στα email του γραφείου τύπου του Δήμου είναι ένας άλλος τρόπος και πολύ πιο πολεμικός για εμάς. Πιο εύκολο για να αναπτυχθεί και Έτσι θα γίνει, ηλεκτρονικά. Ένα λεπτό. ο κύριος